Hi, είμαι η Ιουλίτα. Είμαι εδώ για να σας μιλήσω για το Radical Afterlives στο Cyprus Movements Archive, το οποίο είναι ένα project που ξεκίνησε με τις Κιοπαγιές στη Λευκοσία να παρουσιάσουν τα αποτελέσματα του project το Μάη φέτος και τον Ιούνιο να παρουσιάσουν στο Ξηδάδικο στη Λεμεσό. Και να σας πω λίγο για το project. Ξεκινήσαμε εδώ με τον Παναγιώτη Αχνιώτη, που είμαστε οι δύο curators, και είχαμε μια ανοιχτή πρόσκληση, όπου διαλέξαμε 3 καλλιτέχνες. Τους εγκαλούσαμε να κάνουν μια πρόταση για το πώς να κάνουν activate ή το πώς ενδιαφέρονται να κάνουν explore το κινηματικό αρχείο Κύπρου, το οποίο είναι τούτον το διαδικτυακό αρχείο για τα ριζοσπαστικά κινήματα και τη ριζοσπαστική σκέψη της Κύπρου, που έχει αρχείο που πάει πάρα πολλές δεκαετίες πίσω, είναι online and freely accessible. Μπορείτε να μπείτε να το δείτε Cyprus Movements Archive, να το κάνετε Google. Έτσι είναι απίστευτο επειδή διασώζει την εναλλακτική ιστορία, την πιο underground ιστορία, κάτι διαφορετικό που πολλές φορές πολλοί κόσμος δεν ήξερε καν ότι υπήρχε, και περιέχει μπροσούρες, posters, κείμενα, πάρα πολύ υλικό, το οποίο ψηφιοποιήθηκε από την ομάδα του Κινηματικού Αρχείου και για να μπορούμε να το ερευνούμε εμείς. Έτσι έρκεψε το project σαν έναν τρόπο να μάθει παραπάνω ο κόσμος στο αρχείο και να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε interact μαζί του και να μάθουμε και να το εξελίξουμε. Ναι. Και συγκεκριμένα μετά το Open Call διαλέξαμε την Εμίλη Δημητρίου, την Πελίντα Παπαβασιλείου και τον Έξυπνο, που είναι οι resident καλλιτέχνες μας. Είχαμε μια σειρά που lectures και public και privately, ενώ και ανοιχτά στο ευρύτερο κοινό και μόνο για τους καλλιτέχνες. Και τώρα στη φάση της έρευνας και της δημιουργίας των 3 τους έργων / δράσεων. Και ναι, να δείτε τη δουλειά των 3 καλλιτεχνών στο Ξηδάδικο, που ακόμα θα πούμε με πολλά επειδή είναι in progress, αλλά ναι. Και τώρα πρέπει να πιω μια γκολούα. Πώς βλέπεις το μέλλον? Δεν ξέρω, επειδή μιλούμε και για το κινηματικό αρχείο και ναι, ενώ το κινηματικό αρχείο είναι που τα πράγματα που σου διαλπίδαν, που την άποψη είναι ότι θεωρείς ότι ενώ όλα φαίνονται πολλά μαύρα και ότι δεν υπάρχει αντίσταση, καταλάβεις ότι πάντα υπήρχε αντίσταση στην Κύπρο και καταλάβεις ότι έχεις μια ιστορία και τούτο διάσου ελπίδα για να συνεχίσεις και να καταλάβεις ότι είναι πολλά τα άτομα στον τόπο που νοιάζονται για κάτι διαφορετικό. Αλλά εντάξει, ενώ ταυτόχρονα γίνεται πόλεμος στην Παλαιστίνη τη στιγμή, γενικά δεν ξέρω. Τη στιγμή βλέπω καθόλου όμορφα το μέλλον και φοητσάζει με και ναι, νομίζω ότι πιστεύω ότι το μέλλον είναι δύσκολο και να έχει πολύ σκοτάδι εν κάποιες φάσεις, αλλά μπορεί να έχει ελπίδα να συνεχίζουμε να αυτοοργανωνόμαστε και να κάνουμε πράγματα που μπορεί να το αλλάξουν. Ναι, να τα φύγω.